Κάποτε έγινε μια έκρηξη. Μια έκρηξη που γέννησε το χωροχρόνο. Κάποτε έγινε μια έκρηξη. Μια έκρηξη και ένας πλανήτης άρχισε να περιστρέφεται. Κάποτε έγινε μια έκρηξη. Μια έκρηξη που γέννησε τη ζωή όπως την ξέρουμε. Και μετά έγινε άλλη μια έκρηξη. Heavy pulse, bloody eyes, sweaty clothes, the routine that I've learned to understand and know. Play my tricks, fragile mind, rest your head on me. Shut my eyes, I'm not here. There must be some mistake. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Τέλεια. Να πάρει.
Έφυγαν νομίζω. Τι στο διάολο. Δεν ήθελα να σε πιάσω τόσο δυνατά. Δάκρυα. Χειρική αλλεργία. Πάσχεις από ντουμς, όπως κι εγώ. Έχω τον παράγοντα αφανισμού, αλλά μάλλον με κερδίζεις. Τι επίπεδο είσαι? Τα βλέπεις έτσι? Όχι, αλλά τα νιώθω. Επίπεδο 2 λοιπόν. Τι κάνεις εδώ? Προσπαθώ να μην βραχώ, όπως κι εσύ. Η βροχή χρόνου σταμάτησε.
Το όνομά μου είναι Fragile. Ναι, σε έχω ακουστά. Αλήθεια? Sam Porter Bridges. Αυτός που μεταφέρει. Το θέλεις? Ένα κρυπτοβιωτικό την ημέρα, τη βροχή χρόνου κάνει πέρα. Θες να δουλέψεις για μένα? Θα είναι δύσκολο να είσαι μόνος εδώ. Ναι, νόμιζα ότι η Fragile Express είχε πολύ κόσμο. Πολλούς προδότες. Δεν έχουν μείνει πολλοί από μας πια. Μονάχα ελάχιστοι έντιμοι. Και όχι μόνο αυτό. Αλλά κι εγώ είμαι στα τελευταία μου. Έχω γίνει εντελώς μουσκεμα. Δεν μπορώ να σε βοηθήσω με αυτό. Εγώ παραδόσεις κάνω. Αυτό μόνο. Εδώ κέντρο παράδοσης Bridges. Εξωτερικές συνεργάτης Sam Porter Bridges. Ο παραλήπτης αναμένει παράδοση. Στην πόλη πας? Να προσέχεις. Αυτά τα πράγματα δεν μένουν μακριά για πολύ. Ό,τι αγγίζει η βροχή χρόνου το κάνει να προχωράει γρήγορα. Αλλά δεν μπορεί να σβήσει τα πάντα. Το παρελθόν δεν λέει να σε αφήσει. Θα τα ξαναπούμε. Sam Porter Bridges.
Επαλήθευση φορτίου. Ευχαριστώ. Γιατί άργησες τόσο? Ο θρύλος δεν συνηθίζει να αργεί. Περίμενα να κοπάσει η θύελλα. Έχασα τη μηχανή μου. Μου φαίνεται ότι ταλαιπωρήθηκες. Πάντως οι προμήθειες είναι σε άριστη κατάσταση. Βασικά, μας έκανες όντως να περιμένουμε, όμως όλα τα άλλα φαίνονται μια χαρά, οπότε... Μπράβο! Θα περιμένουμε την επόμενη παράδοση.
Ειδική ανάθεση για το Sam Porter Bridges. Άμεση προτεραιότητα. Igor, αποκομιδή πτωμάτων Bridges. Ο Sam Porter να υποθέσω. Καλά. Δεν είσαι ιδιαίτερα εκδηλωτικός. Τα αρχεία έλεγαν ότι είχες κάποιο είδους φοβία. Αποκομιδή πτωμάτων Bridges. Τι έγινε? Κοίτα, είναι ώρα να πηγαίνουμε. Θα σου τα πω στο δρόμο. Έλα. Έλα, ρίξε μια ματιά. Έχει ραντεβού με τον αποτεφρωτήρα. Πόση ώρα δεν έχεις φύγμο? Δεν ξέρουμε την ακριβή ώρα θανάτου, αλλά μάλλον πάνω από 40 ώρες. Ήταν σε καραντίνα? Δεν ήταν άρρωστος. Ήταν αυτοκτονία. Ω, Χριστέ μου. Είμαστε τυχεροί που τον βρήκαμε. Τον βάλαμε στον πάγο, μα ποιος να ξέρει πότε θα μπει σε νέκρωση. Πού τον πας? Ο πιο κοντινός αποτεφρωτήρας είναι βόρεια. Ο δρόμος είναι γεμάτος ξύεψιλον. Δεν πας σε κανέναν άλλον. Μακάρι να μπορούσα, αλλά ο χρόνος δεν περισσεύει. Τότε κάψε τον εδώ το κακομοίρη. Και να γεμίσει ο αέρας χειράλιο τόσο κοντά στην πόλη, αποκλείεται. Καλύτερα αυτό παρά ο αποτεφρωτήρας. Θα τα καταφέρουμε. Απλώς χρειαζόμαστε κάποιον όπως εσύ, με Dooms. Έχει μπει ήδη στα πρώτα στάδια νέκρωσης. Αν δεν βιαστούμε εδώ θα γίνει κρατήρας. Λοιπόν, τι λες, να υπολογίζουμε σε σένα? Δια της παρούσης, η Bridges συνάπτει σύμβαση με το Sam Porter. Είναι Sam. Σκέτο Sam. Και δεν τα βλέπω τα ξύεψιλον. Τα νιώθω μόνο. Γι' αυτό ήρθαμε προετοιμασμένοι. Ένα bridge baby, Με τη βοήθειά του και σένα θα είμαστε ένα βήμα μπροστά από αυτούς. Πάντα με κάνει να νιώθω χάλια. Κοίτα, συνδέεσαι με την άλλη πλευρά. Και εμένα με φρικάρει. Φεύγουμε! Ο κόσμος ήταν διαφορετικός όταν ήμουν παιδί. Η Αμερική ήταν χώρα. Όποιος ήθελε πήγαινε όπου στην οργή ήθελε. Δεν χρειαζόμασταν μεταφορείς σαν και σένα. Είχαμε δρόμους, αεροπλάνα. Εδώ μπορούσαμε να πάμε σε άλλες χώρες. Τώρα άκουγεται αδιανόητο. Όπως βλέπεις, το Death Stranding μας έχει τσακίσει. Μας έχει γαμίσει για τα καλά τώρα. Και αν ήσουν τυχερός και γλίτωνες, ήρθε η βροχή χρόνου και γεια σας. Μετά έσκασαν μύτη τα φρικιά από την παραλία. Οι κόσμοι των ζωντανών και των νεκρών ενώθηκαν και έγιναν ένα. Και τότε οι άνθρωποι άρχισαν να κρύβονται στις πόλεις. Κι έτσι σας κάναμε θεούς τους μεταφορείς.
λες τώρα? Ουράνιο τόξο. Αργούμε για τον αποτεφρωτήρα. Ο τύπος είναι έτοιμος να σκάσει. Σκατά. Θα πρέπει να πάμε μέσα από ταξί έψιλον. Έσβησε. Αυτά τα καθάρματα μας έφεραν εκεί που ήθελαν. Πάρε μας από εδώ. Σαμ, βλέπεις τίποτα? Όχι, τίποτα. Αυτό το BB πρέπει να είναι χαλασμένο.
Θα χαθεί του Λονδίνη γέφυρα. Ναι, κύρα μου. Κάποτε έγινε μια έκρηξη. Μια έκρηξη που γέννησε τη ζωή όπως την ξέρουμε. Και μετά έγινε μια άλλη έκρηξη. Μόνο που αυτή
θα είναι η τελευταία μας. Ξύπνησες. Λοιπόν, πώς είναι να επιστρέφεις πάλι στον κόσμο των ζωντανών? Μην ανησυχείς. Είμαι γιατρός. Ιατροδικαστής, βασικά. Λέγε Deadman. Τα πάω πολύ καλά με τους νεκρούς. Εσύ δεν είσαι φυσικά. Αντίθετα με το όνομά μου, δεν πέθανα ποτέ στα αλήθεια. Καλύτερα να μην το κάνεις αυτό. Δεν είμαι ειδικός, αλλά σε διαβεβαιώνω ότι είναι για την προστασία σου. Βλέπεις? Είμαι κρατούμενος. Δεν είναι χειροπέδες. Είναι υπερσύγχρονες συσκευές που μας διατηρούν όλους συνδεδεμένους. Μας. Μας. Ναι, την Bridges. Την καλύτερη ελπίδα της ανθρωπότητας. Ή την αποφυγή του αφανισμού, αν προτιμάς. Καλά. Πού είμαι? Τι ώρα είναι? Κοίταξε με. Προσπάθησε να την πιέσεις στο δέρμα σου. Κάπως έτσι. Χαλάρωσε. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα σου συνδέθηκε καλά με τη χειροπέδα. Κοίτα. Οι χειροπέδες θα σε προσέχουν όλο το 24ωρο. Δηλαδή, εμείς θα σε βοηθάμε. Τι στο διάολο? 2 μέρες. Σε αυτό το διάστημα πήραμε την πρωτοβουλία και συλλέξαμε δείγματα των σωματικών υγρών σου. Είσαι παραπατρισμένος. Αυτό σε κάνει πολύ ξεχωριστό. Τι συνέβη στους τύπους της ΑΠ? Η Central Note καταστράφηκε στον αφανισμό. Τέλος παιχνιδιού, φίλε. Είναι πια κρατήρας. Οι μόνοι που συνεχίζουν είσαι εσύ, για προφανείς λόγους, και το χαλασμένο σου Bridge Baby. Είναι καλά. Το έχουμε βάλει για πέταμα. Δεν δουλεύει πια. Τι να το κάνουμε? Χάσαμε τους πάντες. Όχι μόνο την αποκομιδή πτωμάτων. Την ομάδα μου, το αρχηγείο, όλο το Βρέντεφορντ, τους πάντες από τη Central Note City. Είμαστε στη βάση μας, στην Capital Note City τώρα. Ή καλύτερα, στο νέο μας αρχηγείο. Το Σάντμπορι φαινόταν η μόνη λογική επιλογή. Αλλά η ομάδα εφαρμογής μας έχει αποδεκατιστεί. Και πόσα αλήθεια να μπορέσει να κάνει μέσα σε 2 μέρες. Η κατάσταση εδώ είναι χάλια. Ευτυχώς
Ο διευθυντής και η ομάδα υποστήριξής του ήταν εκτός πόλης εκείνο τον καιρό. Οπότε η ηγεσία παραμένει αλόβητη. Ξέρω ότι είναι κάπως γρήγορα, αλλά σου έχω μια δουλειά. Αυτό το αποτύπωμα είναι από τον επαναπατρισμό σου. Και το άλλο σημάδι εκεί? Από μια τύπισσα σε μια σπήλια. Κατάλαβα. Έχεις αφιφοβία. Δεν είναι παράξενο που ήσουν έξω μόνος σου, που κανείς δεν θα σ' άγγιζε. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο προσεκτικός, Σαμ. Λοιπόν, σου έχουμε μια επίγουσα παράδοση. Θα ήθελα να πας στην πρόεδρο λίγη μορφίνη. Ποια πρόεδρο? Η Αμερική τελείωσε. Για τη δήμαρχο της Central Note μου λες? Όχι τη δήμαρχο. Η Αμερική ζει ακόμα, Σαμ. Η πρόεδρος είναι στα τελευταία στάδια του καρκίνου. Σε κρίσιμη κατάσταση. Αλλά υπάρχει χρόνος. Γιατί εγώ? Κοίτα, Σαμ. Κάνε ό,τι σου λέω και σου υπόσχομαι ότι θα καταλάβεις. Γιατί όχι εσύ? Γιατί βασικά δεν είμαι εδώ. Συγγνώμη. Αυτό μπροστά σου είναι γυραλιόγραμμα. Και και τα δάκρυα. Αλλεργική αντίδραση στη χειρική εκπομπή. Βασικά είμαι στην πτέρυγα απομόνωση στο μεγάλο τριγωνικό κτίριο. Εδώ είναι η μορφή. Δια της παρούσης οι Bridges συνάπτει σύμβαση με τον Sam Porter. Έλα τώρα. Έχετε μορφήνη εκεί. Τι τρέχει? Θα μου πεις την αλήθεια. Η αλήθεια, Σαμ, είναι ότι η τελευταία πρόεδρος της Αμερικής θέλει να σε δει. Θες πραγματικά τώρα να αρνηθείς? Πολύ καλά. Τα λέμε στην πτέρυγα απομόνωσης. Επαλήθευση ταυτότητας. Έγκυρη. Καλώς όρισες, Sam Porter Bridges. Επιτυχής της άρρωσης. Να έχετε ευχάριστο ταξίδι. Παραγγελία για τον Sam Porter Bridges. Έτοιμα μεταφοράς μορφήνης στην πτέρυγα απομόνωσης για άμεση χορήγηση στην πρόεδρο. Δες τον χάρτη στις χειροπέδες σου αν έχεις χαθεί, Σαμ. Η πτέρυγα απομόνωσης πρέπει να ξεχωρίζει. Αν δεν ξέρεις πώς να φτάσεις, βάλε δείκτες και όρισε πορείες. Δοκίμασέ το και θα καταλάβεις. Σαμ, αν θες να δεις αν πηγαίνει σωστά, τσέκαρε την πηξίδα σου. Δεν θα σε οδηγήσει κάπου λάθος, αρκεί να έχεις κάποιον προορισμό. Με λένε Σαμ! Η Σέντρα δεν ήταν απλώς το αρχηγείο της Bridges. Ήταν και η έδρα του κινήματος της αναδόμησης.
Αν η πρόεδρος δεν χρειαζόταν ειδική θεραπεία, δεν θα είχε φύγει ποτέ. Και αν δεν είχε φύγει, δεν θα φεύγαμε κι εμείς. Οι ζωτικές της ενδείξεις δείχνουν το ίδιο πράγμα. Δεν υπάρχει ελπίδα να συνέλθει. Όχι, από ό,τι βλέπω, όχι. Καλώς να αρχίσουμε τις προετοιμασίες. Σαμ! Εγώ είμαι, ο Ντέντμαν. Συγγνώμη, λάθος μου. Φοβάμαι ότι η κατάσταση της Προέδρου επιδεινώθηκε. Ευχαριστώ. Αυτό θα της απαλύνει τον πόνο. Και θα της επιτρέψει να σου μιλήσει πριν φύγει για πάντα. Της. Η πρώτη και η τελευταία γυναίκα πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Σίγουρα θα τη θυμάσαι. Αυτή σε μεγάλωσε. Δεν είσαι κατάλληλα ντυμένος για να την ξαναδείς. Βγάλ' την πριν έρθεις μέσα. Αυτός είναι το δεξί χέρι της Προέδρου, ο διευθυντής της Bridges. Ο Ντάι Χάρντμαν. Α, ήσουν με την Bridges 1. Οπότε δεν χρειάζονται συστάσεις. Πόσο πάει, Σαμ? 10 χρόνια? Κοίτα μας. 2 απέθαντα φρικιά που συναντιούνται έτσι. Ναι, πάντως, κι εγώ χάρηκα που σε είδα. Η πρόεδρος περιμένει. Είναι η μητέρα σου, η Μπρίτζετ. Δεν είναι και πολύ στα καλά της. Αλλά ξέρω ότι εσένα θα σε αναγνωρίσει. Κυρία Πρόεδρε, φέραμε τον Σαμ. Θα σας αφήσουμε μόνους. Σαμ, το ήξερα ότι θα γυρίσεις.
Πώς είσαι, καλά? Ναι, το ξέρω ότι με μισείς. Η Άμελη. Η Άμελη. Θυμάσαι ότι η Άμελη πήγε δυτικά. Της πήρε 3 χρόνια να το κάνει. Προσπαθεί να ξαναχτίσει τη χώρα. Ακόμα η ίδια καραμέλα, Εσένα ήθελα να στείλω, Σαμ. Ο χρόνος τελειώνει. Βοήθησε την Άμελη, σε χρειάζεται. Μαζί θα μας βοηθήσεις να ξανασυνδεθούμε. Η Αμερική θα ξαναενωθεί. Σαμ, αν δεν καταφέρουμε να ενωθούμε ξανά, η ανθρωπότητα δεν θα επιβιώσει. Δεν χρειαζόμαστε χώρα. Όχι τώρα πια. Κι όμως, μόνοι μας δεν έχουμε μέλλον. Όχι, η Αμερική ξόφλησε. Μπρίτζετ, είσαι πρόεδρος ενός λάκκου με σκατά. Σαμ, άκουσέ με. Σε παρακαλώ. Όποτε θέλεις να με βοηθήσεις. Όχι, δεν... Σ' αγαπώ, Σαμ. Θα σε περιμένω στην παραλία. Α, κυρία Πρόεδρε! Όχι. Εντάξει. Γιατρέ, θέλουμε τη βοήθειά σας. Άκουσε. Κανείς δεν πρέπει να μάθει ότι η πρόεδρος είναι νεκρή. Αν βγει παρά έξω, τελείωσε οι Μπρίτζες. Όσα έγιναν εδώ δεν πρέπει να βγουν από αυτό το δωμάτιο, το κατάλαβες? Ναι, διευθυντή. Υπάρχει όμως και το πτώμα. Χωρίς το τμήμα αποκομιδής πτωμάτων. Το έχουμε φροντίσει. Σαμ, πριν πεθάνει η πρόεδρος έκανε ένα συμβόλαιο μαζί σου. Τι λες ακριβώς? Ως μέλος της Μπρίτζες
Θα πρέπει να δουλέψεις μαζί μας για να ξαναχτίσουμε την Αμερική. Πας να με στρατολογήσεις, όπως και εκείνη. Όμως τα κατάφερε. Κοίτα τον καρπό σου. Αν δεν είναι συμβολικό αυτό, τότε δεν ξέρω τι είναι. Διευθυντή, ο καρκίνος είχε πια εξαπλωθεί σε όλο της το σώμα. Δεν μπορούμε να πάρουμε τα όργανά της και δεν χρειάζεται νεκροψία. Το σώμα της θα πρέπει να πάει για αποτέφρωση πριν νεκρώσει. Κι αν συμβεί αυτό, όλο το μέρος θα γίνει κρατήρας. Τι θέλετε να κάνω? Δεν έχουμε μεταφορείς αυτή τη στιγμή. Και η ομάδα αποκομιδής πτωμάτων που ήταν μαζί σου είναι νεκρή. Αλλά το σώμα της Προέδρου πρέπει να καεί. Ο δρόμος από την Capital Note City στον αποτεφρωτήρα καταστράφηκε από τον κρατήρα θανάτου. Πλέον πας εκεί μόνο με τα πόδια, μέσα από τα βουνά. Αλλά η χειρική πυκνότητα εκεί είναι στα ύψη. Πρέπει να είναι 6Ε. Η αποστολή έχει απαιτήσεις. Dooms, επαναπατρισμένο. Οπότε εγώ, γιατί? Σαμ, ο χρόνος ήδη κυλάει. Τώρα πήγαινε να το κάνεις, Sam Porter Bridges. Μπορώ να έχω ένα λεπτό? Η πρόεδρος Στραντ πίστευε πολύ στην αμερικανική αναδόμηση. Εργάστηκε ακούραστα να ενώσει ξανά το έθνος. Και χωρίς αυτήν δεν θα υπήρχε Bridges. Της αξίζει μια κηδεία με όλες τις τιμές. Αλλά αυτό δεν είναι εφικτό. Αν πεθάνει, πεθαίνει και η Αμερική. Χωρίς αυτήν, η Bridges μας τελείωσε. Άκουσε με. Η καύση της πρέπει να γίνει με απόλυτη μυστικότητα. Και να τα καταφέρουμε τι έγινε. Ποιος θα πάρει τη θέση της, δέξου το. Τέλος η Αμερική. Σαμ, η Αμερική δεν τελείωσε ακόμη. Αν πεθάνει η Bridget είπε πως θα τελειώσει. Μπορεί να τη χάσουμε εμείς, αλλά ξέρεις έχουμε ακόμα μια χώρα που πρέπει να κυβερνηθεί. Συγγνώμη, τι? Ας μην το αναλύσουμε τώρα. Σημασία έχει να τελειώσουμε τη δουλειά της μητέρας σου και να φτιάξουμε την Αμερική όπως ήθελε. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει Bridges. Οπότε, Σαμ, κάνε το πρώτο βήμα και πήγαινε το σώμα της Προέδρου στον αποτεφρωτήρα. Αν δεν ενωθούμε όλοι και πάλι, η ανθρωπότητα δεν θα επιζήσει. Εσένα ήθελα να στείλω, Σαμ. Ο χρόνος τελειώνει. Σε αγαπάω, Σαμ. Θα σε περιμένω στην παραλία. Βρίσκεται στα νοτιοδυτικά. Μην ξεχνάς ότι θα περάσεις μέσα από εδάφη των ΞΕ. Φτιάξαμε τον αποτεφρωτήρα πάνω στα βουνά για να μην μπορεί η χειρική ύλη του καπνού να φτάσει στην πόλη. Δεν θα είναι εύκολο να μεταφέρεις το πτώμα εκεί. Θα σε παρακολουθούμε συνεχώς. Αν συμβεί οτιδήποτε, θα σε υποστηρίξουμε μέσω των χειροπέδων. Σαμ, εδώ Ντάι Χάρτμαν. Ο Ντέτμαν σου εξήγησε τις χειροπέδες, έτσι? Με αυτές θα δεις την τοποθεσία του αποτεφρωτήρα. Δεν θα είναι εύκολο να φτάσεις στον αποτεφρωτήρα. Μετακίνησε και άλλαξε τη γωνία του χάρτη σου για να κατανοήσεις καλύτερα το έδαφος. Δες αν μπορείς να βρεις μονοπάτι για τον προορισμό σου.
Για αυτή την παραγγελία σου δώσαμε και κάποιες προτινόμενες διαδρομές. Όμως η τελική απόφαση για το πώς θα προχωρήσεις ανήκει σε σένα. Δεν νομίζω ότι πρέπει να στο θυμίσω, αλλά κάθε λεπτό μετράει όταν μεταφέρεις πτώματα για αποκομιδή. 48 ώρες μετά την καρδιακή προσβολή νεκρώνουν και γίνονται 6 που θα μας κάνουν τη ζωή κόλαση. Κανείς εδώ! Η πρόεδρος Bridget Strand ήταν το σύμβολο της αμερικανικής αναδόμησης. Ακόμα και με τη χώρα διαλυμένη και το λαό σκορπισμένο στους 5 ανέμους, δεν σταμάτησε ποτέ να πιστεύει στην επανένωση. Ο λαός συνέχισε να πιστεύει ότι η Αμερική θα αναγεννηθεί, γιατί πίστευε σε εκείνη. Πιστεύουμε ότι η χώρα θα αναγεννηθεί. Η Αμερική ζει ακόμα, μαζί με το αθάνατο πνεύμα της Bridget. Μ' ακούτε? Ναι, έχετε ένα ευχάριστο ταξίδι. Με λένε Σαν! Ναι, έτσι ακριβώς. First of March, it's clear to me there's something that's uncomforting. Your body is away with me, but I'm exactly where I wanna be. But I'm a long way from home. I know your voice, I know your face. This is something I cannot replace. Give me hope and give me doubt. Well, I loved you then, but I don't love you now. I'm a long way from home. 'Cause we're a long way from home.
you're a part of me and I'm a part of you. Yes, you're a part of me and I'm a part of you. Yes, you're a part of me and I'm a part of you. Ευχαριστώ. Μ' ακούτε? Αυτό είναι το νόμις,
Σαμ, όσο είσαι εκεί, κάψε το άλλο φορτίο. Τι είναι αυτό? BB-28. Είναι η καταχωρημένη μονάδα του Ίγκορ. Ήταν συνδεδεμένη πάνω σου να σε βρήκαμε στον κρατήρα. Γιατί είναι εδώ? Γιατί έχει επισημανθεί για καταστροφή. Η Central Note εξαφανίστηκε μαζί με το αρχηγείο μας, επειδή αυτό το πράγμα δεν έκανε τη δουλειά του. Είναι όλα στο ημερολόγιο του Ίγκορ. Μα είναι ακόμα ζωντανό? Δεν μπορεί να επισκευαστεί και δεν επιβιώνει εκτός κάψουλας. Λυπήσου το αν θες, αλλά η απόφαση έχει ληφθεί. Πρέπει να πεθάνει. Ο διευθυντής ενέκρινε την εντολή. Η αναφορά μου είναι σκατά. Είναι ένα σωρό. Είναι από τα πτώματα που δεν μπήκαν έγκαιρα στον αποτεφρωτήρα. Νομίζω πάνε πακέτο με την περιοχή. Περίμενε να περάσει η βροχή. Όχι. Πλησιάζουν τη θέση μου. Πρέπει να κινηθώ πρωτού καταλάβουν ότι είναι εδώ. Σαμ, αν σε φάει ένα από αυτά θα γίνει κρατήρας θανάτου. Εσύ θα γυρίσεις πίσω, αλλά η περιοχή τριγύρω θα γίνει κρατήρας. Έχω μια ιδέα.
Ξεκίνα ρε γαμημένο. Μα χαλασμένο είσαι. Αυτό ήταν. Κάνε τη δουλειά σου. Στέλνουμε προτινόμενες διαδρομές για την επιστροφή. Διάλεξετε εσύ όχι, απλά τσακίσου και φύγε από εκεί. Hey! Αυτό είναι για σένα.
Εδώ πέρα! And if we ever break these walls down, it's easier said than done. Would I be crazy enough to follow? Or let the regret eat me up? 'Cause I'm on my way out. I'll run. Well, there is no way out. I'm stuck. I'm far in a cave on a hill. It's where I'll run. Ναι! Σάρωση ταυτότητας Bridges. Επαλήθευση ταυτότητας. Καλωσορίσατε στην Capital Knot City. Προχώρησε στο κέντρο διανομής. Σαν. Γύρνα πίσω στο κέντρο διανομής. Δες τη θέση του στην πηξίδα σου. Είναι θαύμα ακόμα και που είστε ζωντανοί. Όταν κάποιος με Dooms συνδέεται με BB, συναισθήματα και αναμνήσεις σου προκαλούν ανατροφοδότηση, όπως με ένα ηχείο. Αυτό ενισχύει τον φόβο και το άγχος και υπάρχει κίνδυνος να σε πάει κάπου από όπου δεν μπορείς να επιστρέψεις. Λυπάμαι, αλλά αυτό το BB έχει ξεπεράσει τα όρια του. Η καταστροφή είναι η μόνη επιλογή. Σαμ, καθαρίσου και έλα στο γραφείο της Πρόεδρου.
Πρέπει να μιλήσουμε. Σαμ, δεν σου είπα ότι το Dooms και τα BB δεν είναι καλός συνδυασμός? Μήπως να έκανες ένα ντουζάκι? Είσαι καλυμμένος με χειράλιο. Δεν θες να σε δει έτσι, πρόεδρος? Τι σκατά λες, ρε, αφού πέθανε. Έχεις νεύρα. Έχει να κάνει με το BB-28. Άντε γάμισου, δεν είμαι για τα θελήματα. Καλά, σε κάθε περίπτωση, μάλλον σου χρωστάει τη ζωή του. Όχι, του χρωστάμε τις ζωές μας. Και εσύ. Ό,τι πεις. Θα πρέπει να το φροντίσω. Μετάφερε τα σέβη μου στην πρόεδρο. Έφτασε η ώρα να φύγεις, Σαμ. Πάρε. Είναι μια ονειροπαγίδα. Φόρα τη στον ύπνο σου και εγώ θα διώχνω τους εφιάλτες. Θα είμαι για πάντα μαζί σου. Καλημέρα, Σαμ. Σαμ, εδώ Ντάι Χάρτμαν. Σου έχουμε ένα ιδιωτικό δωμάτιο. Δώρο της Bridges. Πάρε το χρόνο σου να ξεβρωμίσεις, να ξεπλύνεις το χειράλιο και μετά έλα στο γραφείο της Προέδρου.
Σαν, με ακούς? Δεν γαμηθείτε πια. Δεν μπορώ να μείνω λιγάκι μόνος μου. Όχι. Εκτός αν κάνεις ντους ή έχεις πάει στην τουαλέτα δηλαδή. Εγώ θα κάνω την υπόθεση ότι πλένεσαι. Ωραία. Μόλις τελειώσεις, έλα στο γραφείο της Πρόεδρου. Σε περιμένει. Εντάξει.